Έχει μάθει το παιδί λοιπόν αυτό να δέχεται αποκλειστικά τα χάλια της μητέρας, να το παίρνει αγκαλιά, να το φροντίζει, να το ταΐζει και γενικά να προσπαθεί για μια σωστή διαπαιδαγώγηση και ανατροφή. Είναι εγκυμονούσα και πάλι η μητέρα, ήδη υπάρχουσα μητέρα. Τι γίνεται με το παιδί? Το αφήνει στην άκρη, δεν το παίρνει αγκαλιά, μπορεί να το πάρει, μπορεί να παίξει μαζί του όπως και νωρίτερα, ή πρέπει να προσέχει κάποια πράγματα? Πολύ χρήσιμη ερώτηση, και μάλιστα και για μας που είμαστε γονείς και έχουμε βιώσει τη δεύτερη εγκυμοσύνη της συζύγου, όταν το παιδάκι ήταν 1-2 ετών, το έχουμε ζήσει. Τους πρώτους 3 μήνες της εγκυμοσύνης θα πρέπει να αποφύγει η μαμά να σηκώνει το παιδί. Αν πρέπει να το σηκώσει οπωσδήποτε, θα πρέπει να το σηκώνει με λυγισμένα γόνατα. Και αυτό διότι για να μειώσουμε την πιθανότητα να γίνει κάποια μικρή αποκόλληση με την άρση του παιδιού, που οπωσδήποτε έχει ένα βάρος. Κατά τη διάρκεια της υπόλοιπης εγκυμοσύνης θα πρέπει να συμπεριφέρεται στο παιδί κατά το δυνατόν όπως και πριν. Γιατί οπωσδήποτε το παιδί καταλαβαίνει ότι κάτι γίνεται, καταλαβαίνει ότι κάτι υπάρχει μέσα στην κοιλιά, και σιγά σιγά αντιλαμβάνεται ότι δεν θα είναι πια η αποκλειστική προσοχή της μαμάς και του μπαμπά. Άρα λοιπόν πρέπει να δείχνει και η μαμά και ο μπαμπάς στο παιδί ότι δεν είναι κάτι, όσο πιο πολύ προσοχή γίνεται, όσο πιο πολύ ενδιαφέρον, σε μια προσπάθεια να του έρθει, ας το πούμε, φυσιολογικά το καινούριο έμβριο, το καινούριο μόνο στην οικογένεια. Εσείς γιατρέ μου τι λέτε?